Οχοχο, που είμαστε. Οχοχο. Οχοχο, που είμαστε. Ωραία φίλε, δες εδώ χιόνι της φουτάνας. Απαλό χιονάκι. Ο Χριστός και η μάνα του. Ο Χριστός και η μάνα του. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τι γίνεται? Χοχο. Χοχοχο. Τι γίνεται ρε? Ρε το στρώσε ρε. Όπου κουνάει πολύ η κάμερα ρε πούστη. Κουνάει πολύ. Κουνάει. Κάτσε λίγο να το σιώσουμε. Εδώ. Hello, the Reaper. What's up, my boy? Do you hear me? IRL stream. Ναι ρε πάρα, έλα ρε πάρα, πού είσαι? Εδώ, παίζουν τα παιδάκια. Στο χιόνι. Της φουτάνας. Oh. Good night, yes. It started the snow today. How are you my friend? Κάτσε να σας δώσω μερικά πλάνα. Πολύ κουνάει ρε. Πάμε λίγο ταπ. Πού είναι ο Άζο το σκυλί μου? Πού είσαι Άζος? Πόσο χιόνι ρίχνει ρε? Μαλάκα δεν ξέρω. Δεν έχει σταματήσει. Όπα. Κάτσε λίγο. Πού είσαι ρε Ζιάρα? Πού είσαι ρε λεπίπα εσύ? Πού να είμαι εδώ στα χιόνια ρε μαλάκα? Μαλάκα γίνει της πουτάνας εδώ. Δείτε εδώ, πάμε να προχωρήσουμε μέσα στο δάσος. Πάμε στο δασάκι. Πάρε iPhone. Άμα είχα iPhone αδερφέ, θα είχε σβήσει τώρα. Λόγω κρύου. Πω. Βάλουμε στο live ρε, πώς θα σε βάλω? Πώς θα σε βάλω ρε άνεργε? Α, μου στείλες invite, κάτσε περίμενε. Άζω, accept, έλα. Όχι ο άνεργος. Έλα ρε άνεργε. Ωραία μαλάκα, τι κάνουν οι άνεργοι τέτοιες μέρες? Ποια περιοχή είσαι? Novi Sad, Serbia. Πω μαλάκα, μόνο που είδα τα McDonald's εγώ λέω πω σήμερα θα έπρεπε να πάρω McDonald's. Μαλάκα, McDonald's, McFlurry και εδώ. Θέλω full, μαλάκα γουστάρω χιόνι. Μαλάκα θέλω να μπω μέσα σε αυτό το δάσος εδώ πέρα. Θα πάω το ξερευνήσω. Μαλάκα. Πώς ρε? Μη σε φάει καμία λεπού. Όχι ρε, τι αλεπού ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα θέλει stabilizer. Δεν μπορεί, δεν αντέχει. Δεν θέλεις iPhone, δεν θέλεις ούτε stabilizer ούτε mobilizer. iPhone θέλεις. Κάντε για να τον λέει να πάρουμε ένα gimbal ρε. Ένα iPhone θέλεις. Έλα θα μπω στο δάσος, δεν γαμιέται, στον μπούτσο μου. Όχι. Μαλάκα, ας κάμερα η Tommy Hilfiger ρε πούστη. Ακόμα περιμένω να πάρω ένα μαλάκα. Μαλάκα, χέσε μας με τα donate και τα λεφτά σου. Μας θα έχεις πρίξει. Πότε Roblox stream? Roblox stream έχει μετά. Anyway, see you around, have fun. See you bro, see you. Thanks for passing Σήμερα by. μετά. Τι μετά? Σήμερα. Λες να δείξουμε λαϊβάκι, δεν ξέρω ρε μαλάκα, βαριέμαι. Δεν τελείωσε την εξαστική, τελείωσες. Δεν τελείωσε την εξαστική, τελείωσες αφού. Δεν τελείωσα, έχω διαβάσματα πολλά. Και εγώ τώρα διαβάζω. Μισέτα. Έτσι πρέπει. Θέλει διάβασμα. Τα αγαθά κόβισκονται. Άντε καλά, κλείσε γιατί νομίζω δεν φαίνεται το live ολόκληρο. Φαίνεται ρε. Σίγουρα. Τέλειο είναι. Άντε κλείσε. Πέταμε. Δεν μπορώ, δεν ξέρω. Πέταμε. Κάτσε. Πάμε. Κούκος, έλα ρε Κούκο, πάμε ρε Κούκο. Εδώ τα παιδάκια παίζουν στο χιόνι. Τι τα κάνεις, έχουν χαζέψει. Έκλεισα τα σχολεία. Πω μαλάκα, πώς θα μπούμε εδώ μέσα? Πρέπει να μπούμε εδώ μέσα. Προχώρησε αρκετά από το σπίτι. Δώσε λέει βάρα γάμα. Θα πέφτει ξύλο εδώ πέρα. Όχι, η μάνα ρίχνει στο παιδί. Κάτσε μην τους τραβάμε. Και πού είναι τίποτα. Θα προχωρήσω λίγο παιδιά. Κάναμε λίγο γυμναστική στο χιόνι.
Να δούμε πού θα μας βγάλει. Έχω και ομπρελίτσα κρατάω, να μην βρίσκει το χιόνι το κινητό. Σαν χαζός είμαι, αλλά εντάξει, καλησπέρα, καλησπέρα, έλα ρε user, πού είσαι ρε Chris. Μη σε πούν τίποτα, λέει σαν τον Ντέωστη. Τον Ντέωστη μαλάκα, τον σβήσα τον Ντέωστη. Μαλάκα τρέμεις full. Ρε βλάκα, το έχω στο τέτοιο ρε. Το έχω στο selfie stick. Να το βγάλω. Τι να κάνω, προχωράω κιόλας. Κάντε κανένα donate να πάρουμε κανένα gimbal ρε πουτάνες. Όχι, έχω παγώσει στα χέρια μου. Swipe right to view more comments. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Μήπως να ανοίξουμε YouTube. Το κρακ, δεν ξέρω αν τα ακούτε. Κρακ. Περπατώ στο δάσος όταν ο λύκος δεν είναι εδώ. Λύκε, είσαι εδώ. Πάρτε εδώ, δεντράκι ωραίο. Τα ακούμε ρε. Πάρε iPhone. Καλησπέρα και καλή χρονιά. Έλα ρε σπαΐ. Καλή χρονιά ρε παίχτη. Τι έγινε, άλλαξε φωτογραφία. Είσαι ο Σπάι όμως, ναι, άλλαξε φωτογραφία. Άρε Σπάι παιχτούρα. Πάμε λίγο. Δείτε το μαλάκα, αυτό πόσο ωραίο είναι για φωτογραφία. Αυτό το δέντρο. Γαμάει. Περπατήσουμε λίγο. Αφού δεν πάμε gym, πάμε λίγο να περπατήσουμε. Εδώ κανονικά είναι πεζόδρομος. Παίξε λέει στη Λεμπρέινοτ. Γιωργάρα, θα παίξουμε στη Λεμπρέινοτ. Ρε κάτσε να πούμε ένα χρόνια πολλά ρε, καλή χρονιά ρε. Κάτσε ρε παίχτη. Πιπαχθόνες που είναι bro. Νοοτροπία bro. Don't do this shit, do that. Read a book. Θέλει να στρίψει ο κύριος. Έστριψε, εντάξει, έφυγε. Νοοτροπία bro. Mentality. Μαλάκα το δεξί, νοοτροπία, τι γαμάτι. Παντού αγάπη λέει. Καλή χρονιά, να είσαι καλά ρε Γιώργο. Χρόνια πολλά και σε σένα. Best CS. Άμα μπω CS θα μαλώσω. Εδώ ένας κύριος καθαρίζει την αυλή του. Τα εκατομμύρια που έχει. Ωραία είναι όμως παιδιά, είναι ωραία. Δεν χιονίζει συχνά, αλλά όταν χιονίζει είναι όμορφο. Δεν μας φάει το σκυλί τώρα. Τώρα αρχίζει και νυχτώνει όμως γιατί πήρες τίποτα λέει στη Λεμπρέινοτ. Δεν μπήκα, έχω καιρό να μπω. Από το τελευταίο live που κάναμε δεν άνοιξε κανείς. Για δείτε εδώ πέρα. Σφιτάκια. Πω τι ωραίο το κρακ ρε μπρο. Μεταξύ έχει ένα δρόμο για να μπει σε αυτό το δάσος, αλλά είναι πιο κάτω γαμώτο. Είναι καμιά ώρα 40 λεπτά περπάτημα. 40 χωρίς χιόνι. Θα μπούμε και games, παιδιά, θα μπούμε κάποια στιγμή. Ας κάνουμε λίγο υπομονή. Νέα χρονιά, νέοι στόχοι. Περιμένω το ταμπλετάκι ρε. Ποιο πήρες. Apple, ποιο όμως, ποιο της Apple. Κάτσε μην φαίνεται μπρόλα. Ναι, για να διαβάσεις το πήρες, λογικά για να διαβάσεις το πήρες. Λίγο θα το βρω τώρα. OnePlus ρε ποιο Apple. Καλά ρε ψεύτη. Εμένα μου έστειλες το Apple και πήγες πήρες το OnePlus ρε ψεύτη. Μαλακα τι ψεύταρας είσαι. Αϊντε. Δείτε εδώ. Μαλακα δεν έχει σταματήσει να χιονίζει. Ο Χριστός και η μανούλα του. 16 GB RAM, 512 χώρο, Snapdragon Elite 8. Καλός είσαι, δεν μπορώ να πω. Μαλάκα πρέπει να πάρω gimbal. Κάτσε να δω, άμα με το χέρι το κρατάω καλύτερα. Παπάρια, το ίδιο είναι, Το ίδιο και χειρότερα. Όχι, λίγο σαν να βελτιώσει. 13 ίντσες. Κάτσε να βγάλω το gimbal γιατί είμαι σαν τον Ντέωστη. Το κρατάω στο χέρι, δεν καμιέται. Το gimbal είπα. Το σελβοκόνταρο. Από τα τέμου, 3 ευρώ. Έλα, χεράτο. Ναι ρε, ποιο Apple. Μαλάκα, εγώ νόμιζα πήρες της Apple. Μπαγλαμάς, μεγάλος είσαι. Εντάξει, το ωραίο είναι όταν χιονίζει. Δεν έχει τόσο κρύο ρε φίλε. Όταν χιονίζει, η θερμοκρασία είναι σταθερή, 0 βαθμούς και δεν έχει ψολόκριο. Άμα παγώσει όλο αυτό θα γίνει μετά τσουτάρας. Ευχαριστώ για το follow. Legit trader. Ταϊγκερίνι watermelini. Τσεκάρετε εδώ. Παιδιά, αυτό το οικόπεδο είναι. Ποιος θέλει το πουλάμε. Όποιος θέλει εδώ πέρα, κοιτάξτε εδώ. Private place. Γαμάει. Μαλάκα λέει με τα ίδια λεφτά θα είχα 128 GB χώρο με το ζόρι λέει και 11 inches.
Έχω λοσπούγκες 180 μη, θες trade. Τα Ιγκερίνη Βοτερμελίνη 250 μη. Τι λέω ρε μαλάκα. Όχι, όχι αγόρινα, όταν ανοίξουμε live θα τα πούμε. Τι ωραία που είναι ρε μαλάκα. Εδώ τι έχουν γράψει. Φίρμα 1989. Τι φίρμα. Εντάξει, τόσο ωραίο γιατί δεν έχει κόσμο. Θα ανοίξει σήμερα. Δεν ξέρω ρε μαλάκα, δεν ξέρω. Βαριέμαι να ανοίγω να παίζω στη Brainrot. Άνοιξα λίγο εδώ, να δείτε και εσείς το χιονάκι. Ξέρω έχετε 20 βαθμούς και ήλιο. Εμείς εδώ έχουμε 0 και χιόνι. Και λέω κάτσε ρε. Όπα ρε μαλάκα, πάρε λίγο πιο σιγά ρε πούστη. Ρε τον μπάσταρδο μαλάκα, μου σκέμα με έκανε. Γάμω τι... Άντε να μην αρχίσω και βρίζω τώρα. Έχουμε ρε, 0 έχουμε ρε. Τι λες ρε μαλάκα, αφού η μάνα μου είπε 18 βαθμούς έχετε. Ωχ, τι καλά. Εδώ, τσακα τσακα, κρακα κρακα. Ένα ζευγάρι γάντια δεν έχω. Χάρη γιατί γελάς. Κάνει πολύ κρύο λέει σαλούγκα. 15, να 15 λέει ο Χάρης ρε μαλάκα. Είχε κρύο, από ό,τι έμαθα είχε κρύο αυτές τις μέρες. Αλλά όχι χιόνια, μόνο κρύο. Πω. Εδώ είναι γηπεδάκια ποδοσφαίρου αυτά εδώ. Κλειστά. Κάτι ξέρουν και τα κάνουν κλειστά με τόσο χιόνι. Α, μπορώ να παίξω καμιά μπαλίτσα. Ρολαντίνιο. Για να δούμε. Τα αμάξια πηγαίνουν έρχονται όμως. Τώρα έχει ώρα να περάσει το χιονιστικό. Και δεν βλέπω ρε φίλε. Βλέπω να το πιάνει και στο δρόμο. Να δω πως θα πάω αύριο σούπερ μάρκετ. Μάλλον με τα πόδια. Σπάει, δεν έχει σταματήσει τα like. Σπάει, τι κάνεις ρε μαλάκα. Έχεις βάλει εκεί πέρα το keyboard και βαράει. Δεν σπάει. Κουφάλα. Τι ωραία. Χειμερινή γυμναστική. Περπάτημα εις τον χιόνιν. Εδώ τοπίο. Κάτσε να δείτε λίγο. Το κλίκερ. Σπάει. Γαμάει. Γελάς κουφάλα. Βάλε έναν άρθικα εκεί. Δαχτύλου να πατάει. Το τάπι τάπ. Αν και τα likes δεν παίζουν πλέον ρόλο στο TikTok. Από ό,τι έχω καταλάβει. Άμα παίξεις στείλε Brainrot Spy 200 plus views θα έχεις. Πάμε βρίσκει κάποιο λέει στα ελληνικά και πες του σημαίνει καλημέρα. Μάλακα το ξέρεις ότι αυτοί εδώ πέρα μιλάνε όλοι ελληνικά. Καλησπέρα, Αργίτο, καλώς τώρα. Καλησπέρα. Μάλακα, με έχουν σταματήσει αρκετές φορές. Είμαι με τα μάξι οδηγάω, βλέπουν τις ελληνικές φιναγίδες και λένε από την Ελλάδα. Λέω ναι. Και μου μιλάνε στα ελληνικά, δεν μου μιλάνε στα αγγλικά. Οπότε δεν μπορώ να τους κορυδέψω πολύ εύκολα. Είχε έρθει και ο Αεράκης, είδα, έκανε live στο Βελιγράδι που ήτανε. Και έλεγε δεν μπορώ να συνεννοηθώ στα αγγλικά, δεν ξέρω να μιλάνε αγγλικά ο Αεράκης. Και παρέα του, ό,τι να είναι. Ω, με παίρνει πάνω μου τηλέφωνο, τώρα βρήκε. Θα την πάρω μετά. Εδώ ένας κύριος τρέχει. Όπα ρε μαλάκας γέρα, έλα ρε Σαρλί, πού είσαι. Τι κάνουμε. Ξέζει, by the way, έλα ρε ξέζει, ναι ρε. Ναι, έχει έρθει. Το είδα, Χάρη. Το έβλεπα, εκείνες τις μέρες το έβλεπα το live. Ήθελα να πάω Βελιγράδι να του πω Βελάρα, πού είσαι Βελάρα. Ο Βέλ και ο άλλος, ο Μίτζα. Κάθε μέρα βλέπω αεράκι. Ναι ρε. Φάση έχει. Και εγώ δεν τους έβλεπα να σου πω την αλήθεια. Αλλά επειδή δεν είχε τίποτα άλλο να δω, λέω κάτσε να το χαζέψω λίγο. Και έχουνε εντάξει, σαν παρέα βγάζουνε χαβαλέ. Καλοκαίρι στα customs, χειμώνα στα χιόνια. Έτσι. Μιτζό, πού είσαι Μιτζό. Έλα εδώ Σαρλί. Έχει μια ταβέρνα εδώ πέρα πάνω. Όλα τα λεφτά να ξέρεις. Εδώ πάνω στα βουνά θα σε πάω, σε βγάλω. Δεν φαίνεται τώρα. Ευχαριστώ για το follow, έλα ρε Χάρη. Να είσαι καλά. Follow, like. Εδώ τα σπιτάκια αυτά τι σας λένε. Καλές γαμιστρώνες, Καλές γαμιστρώνες φαίνονται. Πολύ ωραίες. Είσαι λέει για live εσύ θα κάνεις καλό content. Μωρέ, μια ευκαιρία θέλω. Να αρπάξω την ευκαιρία μου. Πρέπει να μπω στο Big Brother μα. Αλλά με αεράκι πιστεύω θα τον τρόλαρα γάματα. Θα τον τρίγκαρα full. Είμαστε και κοντά, εγώ μένω περέ αυτός όλο στη μηχανιό γυρνάει. Αυτό εδώ τι είναι ρε μαλάκης. Ξενοδοχείο. Ξέρω εγώ τι είναι, πες. Κάτι γράφει εδώ. Περπατάμε αρκετά, Πάμε, θα πάμε μέχρι το τέλος. Έχει ένα ποτάμι εδώ δεξιά. Άμα το δούμε και το ποτάμι, μετά είμαστε κομπλέ.
Οχ. Αλλά αυτό ο Βέλ είναι τρελό μούτρο, έχει πολύ γέλιο πούστης. Όλο μαλακίες πετάει. Α, και τα παιδάκια εκεί παίζουν. Έχει κόσμο τελικά έξω, ρε, που παίζουν με τα χιόνια. Μπράβο, όχι, μπράβο τους. Θα μου πεις είναι και τα σχολεία κλειστά. Πήγαμε, λέει, σε οικισμό, λέει, με το Ράσκο και Ζυμωτή. Αν τους ξέρεις, ναι. Και τους φωνάζουν, λέει, τσιγκάνοι. Εγώ το Μόβ ξέρω. Ο Μόβ είναι κανένας από αυτούς τους δύο. Ο Ζυμωτής, μήπως. Μόβ, Ζυμωτή, πώς τους λένε. Θα διαβάσουμε αύριο ή σήμερα για πες. Τι θες να διαβάσουμε, αγόρι μου? Εγώ και εσύ. Όχι, λέει άλλος αυτός. Α, οκ. Δεν τον έχω πετύχει. Τον έχω ακουστά όμως σαν όνομα. Αλλά ναι, τώρα τα παιδάκια εδώ παίζουν, με τους δείχνουμε στην κάμερα. Αν θέλω να φάνουν. Συγγνώμη να κάνω μια ερώτηση. Μήπως έχετε πρόβλημα να μπείτε σε ένα live? Απλά πες ναι ή όχι. Τι να σου πω ναι ή όχι, δεν με ρώτησες κάτι. Το μηχανικό, ούτε αυτό τον ξέρω. Δεν τους ξέρω. Βγάλε με, λέει, το mute στο Insta. Μη σε γαμίσω εκεί στο χιόνι. Μαλακά. Να ξέρεις, το κινητό μου ίσα που το ακουμπάω. Το έχω παρατήσει, εδώ κάποιος φωνάζει. Παίζει ένα νοεράκι της Σερβίας. Ίσα που το έχω στο χέρι μου. Τα έχω βάλει όλα στο mute. Αδερφέ, πρέπει να συγκεντρωθείς, να διαβάσεις τα μαθήματα, να τα περάσεις, να τελειώνεις τη σχολή. Και η ζωή μετά είναι όλη δικιά σου. Άσε το κινητό, άσε τα like του Γιάρα. Ο Γιάρας δεν ξέρει τη δουλειά. Διαβάζει 5 ώρες, μισή ώρα κάνει live. Έτσι πρέπει να κάνεις κι εσύ. Θα διαβάζεις 5 ώρες, μετά δες και μισή ώρα live. Δεν σου λέω να βγεις, αλλά κατάλαβες. Όπου έχω πολύ ακόμα, ρε, που να περπατήσω. Θα παγώσει η μίξα μου. Αλλά κρακ, πάρτε εδώ τοπία. Εδώ κανονικά τώρα δεν ξέρω πού είμαι. Ενώ κανονικά περνάω κάθε μέρα σχεδόν από εδώ. Δεν ξέρω πού σκατά είμαι. Με το χιόνι είναι όλα τόσο ωραία. Σε ποια χώρα είσαι, μπρο? Έλα ρε παίχτη, στη Σερβία είμαι. Novi Sad. Στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας. Για τσεκάρετε εδώ. Μέχρι και εδώ έχουν ποδηλατόδρομο και πεζόδρομο. Αυτός που περπατάω είναι τώρα βέβαια. Αλλά δεν φαίνεται. Το tablet μαλάκα λέει 16 Γενάρη θα έρθει. Έχεις ακόμα δρόμο. Πολύ γαμάτο. Είναι όντως, φίλε. Ελλάδα, εσύ σε ποια πόλη είσαι? Ξέρω, Ελλάδα τώρα Θεσσαλονίκη έχει πόσους βαθμούς? Έχει 17 βαθμούς. Χρεώθηκε, λέει, από Κοσμοτέ. Ποιος? Ο Αεράκης. Αθήνα, αδερφέ. Άρε, πρωτεύουσα και γαμό. Είχε πάει, λέει, Βουλγαρία για καζίνο και είχε, λέει, ανοιχτά δεδομένα με live 1,5 ώρα. Είναι αμαία το παιδί, ρε, τι να το πεις. Αεράκης όμως φουτουγού, εκεί. Εκεί έχουν χριστουγεννιάτικα. Μαλάκα, λέει, που περπατάς, λέει, στο πουθενά. Τη ζένιαζε. Μαλάκα, έχει αρχίσει και νυχτώνει, τώρα πάλι καλά έχει φως εδώ. Εκεί βλέπεις, λέει, νέα πράγματα. Υπάρχουν αρκετές διαφορές, ρε φίλε, γενικότερα. Άμα συγκρίνω τώρα τη Σερβία με την Ελλάδα, εγώ θα σου πω καλύτερα να μένεις εδώ παρά στην Ελλάδα. Πολύ καλύτερα πράγματα έχουν. Πολύ καλύτερη. Κάτσε λίγο να πιάσουμε λίγο χιόνι, ρε μαλάκα. Όχι, κάτσε λίγο τώρα, μην κάνω καμιά μαλακία. Πω, αφράτο, Πω, μαλάκα. Πάγω στο χέρι μου. Κάτσε, θα μου πέσουν εδώ όλα. Περίμενε. Πόσους βαθμούς έχει? 0 βαθμούς τώρα. Επειδή σήμερα άρχισε να χιονίζει. 0 βαθμούς, ρε φίλε. Αλλά αύριο άμα το παγώσει, τη γαμίσαμε. Πάμε, συνεχίζουμε. Πάμε. Ωραία πράγματα. Τώρα από εδώ είναι γκρεμός. Μην πάω πιο αριστερά και φύγω. Είδα και πολλά παιδάκια είχαν εδώ έλκυθρα. Βγαίνανε, περπατούσανε. Καλή φάση είναι. Για να δούμε πίσω τι γίνεται. Εντάξει. Περπατήσαμε αρκετά. Πάμε, συνεχίζουμε. Θέλω να σας βγάλω στο τέλος του δρόμου. Δεν ξέρω πόση ώρα θα μας κρατήσει. Επίσης βάλανε από τη νέα χρονιά εδώ πέρα, βάλανε 5G. Πόσους βαθμούς έχει? 0. -1, 0. Αυτό έλεγα, ότι όταν χιονίζει είναι συνήθως, πώς λέγεται, είναι σταθερή θερμοκρασία στους 0. Άμα σταματήσει να χιονίζει και παγώσει όλο αυτό το χιόνι, τη γαμίσαμε. Αλλά εντάξει. Το tablet έχει Wi-Fi 7. Και έχεις modem στο σπίτι που δεν έχει Wi-Fi 7, έχει Wi-Fi 5. Αυτό φαντάζομαι. Γαμώ την Apple. Ισχύει. Και τι έλεγα? Ναι, για τη Σερβία. Ναι, είναι ωραία χώρα, ρε φίλε. Για να ζεις. Αυτό εκεί είναι για φωτογραφία. Κοιτάξτε εδώ. Μαρμαρωμένο έχει μείνει. Είναι ωραία χώρα για να ζεις.
έχει πράγματα και θάματα να κάνει. Η Ελλάδα λέει για να έχει χιόνια θέλει -10. Ναι, εντάξει, και άμα περάσει και κάποια κακοκαιρία, ρε, δεν είναι ότι όταν έχει χαμηλή θερμοκρασία. Να, με έλεγε η μάνα μου τις προάλλες παγώσαν, είχε πάρα πολύ κρύο, αλλά δεν χιόνιζε γιατί εντάξει, δεν έχουμε και τόσες βροχές. Διαβάζε, τι να κάνω. Αυτή είναι η ζωή μας. Διαβασματάκι, λαϊβάκι, χαπαλό στριμάκι, κάνα game. Ναι, είχε λέει 0 με -1. Ναι. Εντάξει, εδώ είναι και πιο βόρεια, ρε. Εδώ άμα πάει καμιά χιονοστιβάδα στη Γερμανία και σε αυτά, έρχεται και από εδώ μετά. Είναι πιο κοντά. Σε εμάς μέχρι να έρθει λιώνει όλο. Τι ωραία τώρα, έχει αρχίσει και χιονί. Μαλάκα, δεν έχει σταματήσει να ρίχνει, ρε φίλε. Νυχτώνει και φαίνεται έτσι ωραίο. Κοίτα, κομμάτια πέφτει. Αλλά δεν φυσάει, θα μου πεις, άμα φυσούσε δεν θα χιόνιζε, ρε ζυγέρα. Και πώς μιλάς με τη γυναίκα, λέει, αν δεν παίρνεις το κινητό στο χέρι. Ποια γυναίκα, μάγα μυθούν όλες, ρε μάγα, είσαι σοβαρός κι εσύ. Δεν τις γαμάς πουτάνες. Μόνος μου, πώς λέει το τραγούδι. Μόνος μου το πέρασα κι αυτό. Εδώ έχει κάτι ωραία φτηνά σπιτάκια, τα βλέπω καλά. Μην μπούμε τίποτα μέσα. Λαχάνιασες, τι λες ρε μπεντάμειλ, ποιος λαχάνιασε. Το χιόνι είναι, το κρύο. Εντάξει, περπατάω και ώρα ρε. Έχω να δω χιόνι, λέει, πολλά χρόνια. Ναι, είναι περίεργο φαινόμενο. Δεν θυμάμαι κι εγώ την τελευταία φορά Ελλάδα πότε χιόνισε. Ούτε που θυμάμαι. Άλλη μια φορά είχα δει τόσο πολύ χιόνι στη Ρουμανία, αλλά εκεί ήταν ακραίο. Εκεί είχε βγει μαλάκα κόκκινο συναγερμός, πορτοκαλί. Δεν μπορούσε να κυκλοφορήσει. Το χιόνι ήταν μέχρι τα μούτρα σου. Εδώ εντάξει, τώρα έχει αρκετό πράγμα. Και όσο δεν περνάνε και τα αυτοκίνητα, θα γίνεται και πιο έντονο. Το πρόβλημα είναι με τις μετακινήσεις. Αρκεί άμα ανοίγουν το δρόμο θα είναι κομπλέ. Το 16 νομίζω στη Θεσσαλονίκη. Παίζει. Ναι, 16-17. Και εγώ τότε είχα πάει. Τότε ήμουν στη Ρουμανία. Αλλά εκεί τώρα που θέλω να σας πάω, στο τέλος του δρόμου, νομίζω εκεί δεν πάνε αυτοκίνητα. Εκεί είμαστε μόνο εμείς. Δεν ξέρω αν έχει φώτα. Άμα δεν έχει φώτα δεν θα πάμε. Γιατί ψιλοφοβάμαι λίγο. Δεν ξέρεις ποτέ τι γίνεται. Μέσα στα φώτα τα χαμηλά. Εδώ ο κύριος γιατί πάει τόσο σιγά. Τσιγάρο θέλει. Πάει έτσι. Μην έσχεσαι κανένα λάστι. Ποιος το ξέρει. Να κλέψουν τίποτα. Και φάτσεις περίεργες. Και αυτή εδώ πολύ ωραία ταβερνούλα. Πετλόβ, σάλας. Τον κόκορα τον κάνουν σφαχτό, διαλεχτό, κρασάτο. Αλλά το καλοκαίρι εδώ, τώρα χειμώνα, νιέτ. Καπίτο. Νομίζω φτάνουμε, παιδιά. Ναι, φτάνουμε. Βλέπω τώρα εκεί κάτι αχνοφαίνεται. Εδώ, Πέτλοβ, Σαλάς, ρεστοράν. Τι λέει, Σόμπε, Rooms. Γενίσκι, Πενίσκι, Τερένι. Τενίσκι, έχει και τένις. Ο κύριος με τον κόκορα εδώ έχει και τένις. Αν θέλουν τίποτα εκλεπτισμένοι κύριοι να παίξουν τένις. Τένις και μπάτμιντον. Γαμάνε γυναίκες, άμα δεν σου βρίζουν τα αρχίδια. Εντάξει είναι. Εσύ φαντάζομαι το πας καλά ακόμα. Φαντάζομαι. Εγώ δεν έχω τόση υπομονή. Δεν μπορώ να περιμένω. Είμαι ανυπόμονος. Πω μαλάκα, πάγωσε η μύτη μου, ρε. Η μύτη μου παρά το χέρι που κρατάω το κινητό. Τζιτζιμπιλόνια είμαστε, τζιτζιμπιλόνια. Πω, εδώ τι είναι αυτή η κεραία, ρε μαλάκα. Μη στη μέση του πουθενά. Εδώ πουλούνται απαρταμάν, παιδιά, που θέλει να έρθει να πάρει. Το πιο φτηνό 50.000. Κρακ. Εντάξει, έκανα μαλακία. Ελλάδα, έχω μπότες από το στρατό. Δεν τις πήρα. Λέω πού να τις χρειαστώ. Να που χρειάζονται. Να που έκανε και κάτι καλό ελληνικό στρατός. Μας έδωσε μπότες. Κοίτα ο μαλάκας, κάνει προσφέρειες. Κοίτα. Οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι. Οι άνθρωποι είναι ηλίθιοι, μαλάκα. Αυτή είναι ας πούμε μια διαφορά Ελλάδας με Σερβία. Εδώ οι άνθρωποι είναι πιο ηλίθιοι στην οδήγηση. Αυτά είναι στα αρνητικά τους. Βέβαια. Πάμε, παιδιά. Άλλα 10 λεπτά περπάτημα και φτάσαμε εκεί στο παρκάκι. Βλέπω. Έχει 2-3 άτομα αλλά δεν έχει φώτα. Δεν πειράζει. Πάμε όσο πάει. Θα πάμε. Μην αγχώνεστε. Εδώ είμαστε. Νεόδμητα σπίτια. Πάνω στο δρόμο.
Γυφτοπεριοχή θεωρείται εδώ πέρα, αλλά εντάξει, ευκαιρία. Όποιος θέλει μπορεί να με επικοινωνήσει, να του πουλήσουμε εδώ ένα από αυτά εδώ πριν χτιστεί. Βλέπετε, έτοιμο είναι, θα γίνει. Πάμε. Να είχαμε και τίποτα χιονοπέδιλα τώρα, καλά θα ήταν. Θα τσουλούσαμε λίγο. Έχω ένα φίλο που λέει πάω για σκι, δεν λέει πάω για σκι, λέει πάω να τσουλήσω. Όπα ρε μπαγλαμά. Βλέπω και εκεί πρέπει να έχει μείνει ένα αμάξι. Ή έχει παρκάρει ο μπαγλαμάς. Κάτσα πάμε να δούμε. Need help, I cannot, sorry, bye. Δεν μπλέκουμε, low profile. Πότε θα πάμε Ισπανία? Όποτε μας πεις εσύ ρε μπρο. Πότε θα πας, πες μου, βρες μου και εμένα μια Ισπανίδα. Μην έρθω τζάμπα τώρα και σε κοιτάω εσύ κι εγώ να κοιτάω, σαν το παιδάκι. Κατάλαβες. Έλα, άντε, θα προλάβουμε λίγο μέρα. Τώρα κανονικά έχει νυχτώσει, έχει πέσει ο ήλιος. Είναι 4:26, εδώ νυχτώνει και καλά. 4:10 τώρα. Να δω πως θα περάσω απέναντι. Θα περάσουμε. Εκεί που είναι το αμάξι, παιδιά. Εκεί κάτω, εκεί θα πάμε. Εκεί έχει μόνο πεζόδρομο. Βλέπω έχει και αρκετό κόσμο. Όχι αρκετό, εντάξει έχει. Πάμε ρε. Πού να πάμε? Ισπανία. Δεν είμαι bro. Κάτσε λίγο. Παίξε Roblox. Πότε για? Πότε θες να παίξουμε Roblox? Θα ανοίξουμε κάποια από αυτές τις μέρες, θα ανοίξουμε. Εντάξει, μην τρελαίνεστε. Δεν έχω λεφτά, bro. Δεν σε έβαλε Μητσοτάκη στο επίδομα, Youth Pass, πουτάνα. Τώρα ρε, κάτσε λίγο, ανοίγω για τον υπολογιστή. Κλικ. Εντάξει, έλα, πάμε. Πάμε, sub trader, sub legit seller. Είσαι και legit, είσαι και sub, είσαι και seller. Με 300 ευρώ λέει έχω μείνει. Αν μου πας και μου παίρνεις tablet μαλακίες. Ή τόσο χάζος που είσαι, θα έχεις δώσει μαλάκα όλους τα λεφτά. Θα έπαιρνες μια πισάρα και θα τους πατούσες όλους. Κάτσε τώρα στο το χαζό εδώ και βλέπετε το σγιάρα στο TikTok. Με 50 ευρώ κινητό κάνει live. Και όχι στην Ελλάδα ρε, στη Σερβία είμαστε ρε. Σερβία, όχι Ελλάδα. Λοιπόν, μπαίνουμε στο παρκάκι τώρα. Εδώ πέρα. Μαλάκα, φαίνεται ο δρόμος, εντάξει. Νόμιζα ότι δεν φαίνονταν ο δρόμος ρε. Κάτσε να περάσουμε πέρα, δείτε εδώ, διάβαση, πεζόδρομος. Κάτσε να μην έρχεται αυτοκίνητο όμως. Γιατί μερικές φορές και αυτοί πούστιδες είναι, δεν σταματάνε. Περνάω. Πέρασα. Πω, εδώ το έχει πιάσει καλά στο δρόμο τώρα. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε στο παρκάκι, παιδιά. Κανόνισε να σε κάνουν χαλκομανία. Όχι ρε μαλακά, έχει οικογένειες, παιδιά, ακόμα νωρίς είναι. Απλά δεν έχει φώτα. Μαλάκα, τσεκάρετε. Εδώ δεξιά, κάπου εδώ δεξιά, εδώ πέρα, πίσω από τα δέντρα, είναι ο ποταμός. Πω, μαλάκα, δες εδώ. Crazy, bro, crazy. Τόσα πολλά λεφτά βγάζεις από τα live, bro. Τι εννοείς? Δεν βγάζω λεφτά, ρε. Όχι, τι λεφτά να βγάλω, μαλάκα. Για την πλάκα μας το κάνουμε. Εσύ τρελός. Κάτσε εδώ που φαίνονται οι κύριοι. Μην τους δείξουμε. Γαμάς, λέει, ωραία. Εκεί πίσω, λέει, από τα δέντρα. Οι άλλοι έχουν βάλει τα ρούχα τους εκεί, μαλάκα. Οι άλλοι φορούν και τα καλιά. Πού είσαι, ρε, αεράκι να τους καβλαντήσεις λίγο. Why so much sun? Ταξίδεψε μέχρι Σεβρία με τα λεφτά από το live, λέει, τι δεν βγάζεις? Εδώ μένω ρε. Δεν ταξίδεψα με τα λεφτά από τα live. Στα live βγάζω 70 ευρώ ανά 6 μήνες στο YouTube. Πολλά τα θεωρείς? Δεν είναι πολλά. Νάτος και όχι ο άνθρωπος. Τσεκάρετε εδώ, παιδιά. Κάποια παιδάκια. Να του πατήσω μια κλωτσιά. Όποιος κάνει donate δεκάμπαλο, του πατάω μια κλωτσιά στα μούτρα. Δεκάμπαλο donate. Ωραίος είναι. Ρίξτε μαλάκα. Εσύ χεϊτάρεις, λέει μέχρι που γουστάρεις. You will hate me until you love me. Το ξέρεις αυτό? Κάντο. Δεν κάμπαλο donate, πουτάνες. Και κάπου εκεί πέρα μέσα, σε όλο ευθεία είναι η σχολή μου. Δεν είναι και πολύ μακριά, άμα το καλώς σκεφτείς. Πόση ώρα έχουμε live, μισή ωρίτσα. Κυλάει άλλο από το έλκυθρο, βλέπετε. Γάμισε. Τα έχουν πολύ τα έλκυθρα. Όχι, κι άλλο μεγαλύτερο και άνθρωπο εδώ πάνω. Κάτσε. Γιατί μου στέλνουν μηνύματα? Τρόμψο, όχι ρε. Πού είναι το Τρόμψο? Το Τρόμψο Νορβηγία είναι, παιδιά. Πού είναι η σχολή? Να ρε. Από αυτόν τον δρόμο όλη ευθεία. Τι έκανες, λέει? Βούλησε το κινητό σου, μπήκε νερό. Μ' ακούτε?
Τώρα αυτή εδώ. Ω, μαλάκα εδώ δες. Δες τι έχουν φτιάξει εδώ. Το μικρόφωνο δεν ακούγεται. Μήπως έβαλα mute. Μ' ακούς τώρα? Μ' ακούτε? Αυτόν εδώ μικροσάμπαλο το ρίχνω μία στα μούτρα. Έχουν βάλει και καρότο. Και γράψει, ακούγομαι? Ή δεν ακούγομαι? Δεν μ' ακούτε? Τι μπήκε mute ρε μαλάκα? Όχι, δεν έχει mute. Μήπως πήρε νερό? Γιατί? Κέικ. Ακούγομαι ρε μαλάκα. Πώς γράφω ρε πούστη? Live poses. Μ' ακούς όμως? Μ' ακούς ή όχι? Τα γάμισες, βγήκαν όλοι. Ακούγομαι ρε μαλάκα ή όχι? Αυτό πες μου μόνο. Ναι ρε, εντάξει, τι σε έχουμε σένα εδώ moderator? Τζάμπα έχεις πάρει το σήμα του moderator ρε πούστε. Γαμώτο. Δεν πειράζει. Κάνε τα αυτά, πάμε μπράβο. Να ανέβουμε. Κάνε. Θα σε βγάλω τώρα. Βασικά δεν ξέρω, να πάω κι άλλο μέσα. Εδώ καλά είμαι ρε φίλε. Θα μου πεις δεν περπάτησε και πολύ. Πάμε λίγο παραπέρα. Μπορεί να αράξω λίγο. Σε κάνω ένα χιονισμένο μπαγκάκι. Πάνε στη σχολή. Κάπου εκεί θα βγούμε. Κοίτα άλλοι μαλάκες μπροστά. Χιονοπόλεμο που παίζουν. 25 χρόνια μαντράχαλοι. Ντρέπονται λίγο ρε μαλάκα. Απλά από εδώ δεν έχει φώτα ρε φίλε. Κρακ. Ήθελα να βάλω το μικρόφωνο αλλά λέω γάμισε το τώρα. Πού να βάζω? Κάτσε μην φάμε καμία από αυτούς. Θα σκοτωθούνε μαλάκα τα παιδάκια. Πάμε, συνεχίζουμε. Μαλάκα στο απόλυτο κενό ρε φίλε. Ό,τι καλύτερο. Κάτσε να δω εδώ πάνω τι έχουμε. Μαλάκα έχει βαρύνει τέτοια ρε. Έχει βαρύνει η ομπρέλα. Κάτσε τώρα που βγήκαν όλοι να αλλάξουμε λίγο την κάμερα. Πού είσαι αδερφέ μου Κέικ? Τι κάνουμε? Είμαστε καλά? Κάτσε να βάλω την ομπρέλα. Φαινόμαστε? Πού είμαστε ρε μαλάκα στο πουθενά? Εδώ δες. Νάτος. Πούντος. Πάμε, προχωράμε. Μαλάκα θέλει γκίμπαλ. Δεν μπορείς να κάνεις live χωρίς γκίμπαλ, να ξέρεις. Θέλει γκιμπαλάκι. Βάλε με αμιούτρο μαλάκα να σε πρίζω, λέει να νευριάζεις. Όχι. Δεν σε βάζω τίποτα. Δεν σε βγάζω από το μιούτ, εκεί θα κάτσεις. Το κινητό εγώ δεν το ανοίγω. Να ξέρεις. Είδα ένα παγκάκι. Ωραία, πάμε να κάτσουμε λίγο εκεί στο παγκάκι. Να αράξουμε. Να βάλουμε λίγο το κινητό. Σταθερό. Αλλά πρέπει να δούμε και το ποτάμι. Το ποτάμι είναι πιο κάτω ρε μαλάκα. Πώς να περπατήσουμε αυτό το ποτάμι? Είναι μακριά ρε πούστα. Εντάξει φαίνεται λίγο μοβ. Δεν είναι μοβ. Καλά είναι. Εγώ έχω καλή ορατότητα ακόμα. Το κινητό είναι μάπα. Δεν είναι iPhone bro. Λοιπόν θα σταματήσω και το παγκάκι και θα γυρίσω πίσω. Αυτό θα κάνουμε. Εντάξει παίζει να κράτησε και το θέμα του live Roblox. Πάρε iPhone ρε bro. Ρε μαλάκα, όταν έχει μείον ή 0, νομίζω δεν έχει. Το iPhone δεν μπορεί να τραβήξει. Αυτή είναι η εντύπωση έχω. Μόνο τα Samsung τραβάνε. Πού πάμε μαλάκα? Δουλεύει λέει μια χαρά. Είσαι σίγουρος? Δεν είμαι σίγουρος. Γιατί εγώ θυμάμαι κάτι. Αχ τώρα άσπρησε η οθόνη. Αλλάζει η φωτεινότητα μάλλον. Κοίτα εδώ μαλάκα. Τι ωραίο τοπίο. Αυτό το φως στο στενάκι εκεί μέσα γαμάει. Κάτσε λίγο να το δείξουμε. Και τα παιδάκια εδώ παίζουνε. Πολύ ωραίο. Τζιτζιμπιλώνει. Να και ένας περπατητής μόνος του σαν και εμένα. Κάτσε να πιάσω αριστερά. Να το παίξουμε. Καλοί άνθρωποι.
Δες κέικ. Σφιτάκια. Όχι, όλα τις Apple γαμάνε απλά ακριβά. Είναι ρε φίλε, ναι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Θα πάρουμε όταν θα βρούμε δουλειά και θα σταματήσουμε να είμαστε μαθητές. Θα πάρουμε κάτι ακριβό, μην αγχώνεσαι. Ας γίνουμε λίγο εδώ τώρα επαγγελματίες. Το ποτάμι εδώ είναι ρε. Α, μαλάκα, έχει παγώσει. Μαλάκα, έχει παγώσει. Δεν ξέρω αν το βλέπεις. Εδώ μπροστά είναι. Όπα, έτσι. Αυτό εκεί πέρα το γκρι είναι. Κάνε λίγο focus. Κάνε λίγο focus το μπουρδελάκι. Να το. Αυτό εκεί πέρα είναι, παιδιά. Πού το. Να το. Αυτό εδώ το γκρι το πράγμα είναι. Θα πάω. Κάτσε λίγο να βρω μια καλή κατηφορίτσα. Λοιπόν, πάω από εδώ. Μαλάκα, δεν γαμιέται. Πάμε, φύγαμε. Θα με βρούνε αύριο στις ειδήσεις των 9. Όχι, εδώ γλιστράει. Κάτσε να μην πάω από το έλκυθρο. Λοιπόν, πάμε να δούμε το ποτάμι, παιδιά. Κατεβαίνουμε στο δάσος. Πω μαλάκα, λες και είμαι στο χιονοδρομικό κέντρο. Κάντε κανένα like, μαλάκα. Είναι επικίνδυνη η ζωή του content creating. Τα έλεγε ο αδερφός Τέος. Πω μαλάκα, κάτσε. Αυτό θα έχει πλάκα. Αυτό είναι ο Δούναβης, παιδιά, το ποτάμι. Εδώ είναι λίγο στενός. Μπορεί να έχει και ραδιενέργεια. Από τότε που το βομβαρδίσαν οι Αμερικάνοι, λένε ότι έχει και ραδιενέργεια. Αλλά για να δούμε τώρα. Μαλάκα, δες εδώ ρε. Μαλάκα, και αυτό είναι πάνω από 20 μέτρα το χιόνι. Γαμώ την πουτάνα μου. Πού πάω ρε μαλάκα. Θα με δείτε αύριο στις ειδήσεις. Θα λένε Έλληνας φοιτητής πέθανε στο ποτάμι από παγετώνα. Που χτύπα ξύλο. Ούτε σε εμάς να μην συμβεί αυτό. Πω έχει ένα ωραίο σποτάκι. Το βλέπετε έτσι. Το βλέπετε το σποτάκι. Θα μπούμε εκεί μέσα. Μπας και βγάλουμε τίποτα. Λακκούβα. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ πάνω περπατάμε. Εδώ πάνω. Σε αυτό το δρόμο. Πω και αρχίζει τώρα είναι πιο πολύ. Μαλάκα. Δεν ξέρω αν θα πάω πολύ κάτω. Ψιλοφοβάμαι. Δεν ξέρω πού ξεκινάει το ποτάμι. Τώρα θα φάω λίγο και γύρω. Βλέπω γιάρα. Πω κάβλωσα κι εγώ τώρα. Φάω λίγο γυράκο. Μαλάκα. Θα πάω. Μαλάκα έχει παγώσει. Μαλάκα έχει. Όπα. Άμα φάω καμιά σαβούρτα μην γελάσει κανείς. Να κατέβω ρε. Ρε μαλάκες, δεν ξέρω πού ξεκινάει το ποτάμι. Μην κατέβω και βάλω κανένα πόδι μες στο νερό. Δεν ξέρω. Αλλά το βλέπετε έτσι. Αυτό είναι ποτάμι τώρα και καλά έχει παγώσει. Θα κατέβω, βλέπω και άλλες πατημασιές. Έλα. Θα πατάω όπου έχει πατημασιές. Να σου γαμίσω, θα πέσω κάτω, θα σου γαμίσω. Αυτό είναι το ποτάμι. Κάποτε ήταν ένα ποτάμι, δεν ξέρω αν φαίνεται από εκεί πέρα. Εκεί ξεκινάει. Ναι ρε χαχά. Μαλακά. Είναι απίστευτο ρε φίλε. Κοίτα, έχει παγώσει από πάνω. Έλα, δεν πάω πιο μέσα, εντάξει. Τι θα δει, δεν θα δεις και τίποτα. Αν είχαμε 20 άτομα θα πηγαίναμε. Αλλά ναι, και το ρίχνει χοντρούτσικο. Καλή φασούλα. Το 5G πάντως γαμάει, καινούριο, τώρα το βάλανε. Μπράβο τους, μπράβο στα παιδιά. Πάμε πίσω. Κάτσε να πάμε λίγο ακόμα, λίγο, ελάχιστα. Και βάζω τώρα το πόδι μου και πέφτω μέσα στο νερό, φαντάζεσαι. Μαλάκα, τι κάνω ρε φίλε. Ακραίο live. Να το, εδώ ξεκινάει, εδώ ξεκινάει. Εδώ πρέπει να ξεκινάει. Ναι, δεν πάω πιο πέρα. Να γαμίσω. Γαμώ τη Σερβία. Ραγκίσκο, είσαι ωραίος αδερφέ. Πάνε λέει να δεις αν έχει ραδιενέργεια, λέει. Να πεις, λέει, μετά από μέρες. Μαλάκα, όντως λένε, επειδή ρίχνουν ραδιενέργειες βόμβες εδώ πέρα, παίζει να έχουν μείνει υπολείμματα ραδιενέργειας. Έλα, φύγαμε, πάμε πάνω. Κάτσε μην ρίξει κανένας περίεργος εδώ πέρα, γιατί πολλά ακούν τα μάτια μας. Όνειρο, μπρο. Όνειρο. Σαν τον Chris ASMR μου ακούγεσαι. Όνειρο. Φάγαμε ένα γύρο. Όνειρο. Και το προφιτερόλ, ακόμα πιο όνειρο. Νάτι. Αυτοί είναι τρελοί μαλάκες. Έχουν βγει όλοι έξω και περπατάνε. Θα μου πεις γιατί. Γιατί όχι. Μια φορά στο τόσο χιονίζει. Λοιπόν, τσεκάρετε. Τσεκάρετε εδώ αυτό. 50 ευρώ donate για να τον κρεμίσω όλο το χιόνι από το κλαδί. Ήταν ένα κλαδί. Πω μαλάκα, έχει πιάσει πολύ πράγμα ρε φίλε. Καλό πράγμα, ωραίο πράγμα. Να πάρουμε την ομπρελιέτσα μας. Πάμε. Ανεβαίνουμε. Σε χιονοδρομικό κέντρο να είχα πάει. Τόσο χιόνι δεν θα βλέπα ρε μαλάκα. Έχει κι άλλο χιονάνθρωπο εδώ πέρα. Τα πιτσιρίκια έχουν εξασφαλώσει. Κοίτα εδώ. Μαλάκα γεμάτο χιονάνθρωπος είναι. Αυτό εδώ, εκείνο πιο πέρα. Μπράβο. Μπράβο οι Σέρβοι.
Κυριλέδες, αλήτιδες και κυριλέ. Λοιπόν, αυτό που δεν μας βλέπει κανείς, με 20 ευρώ donate τον σπάω. Τον σπάω έτσι. Όποιος κάνει 20 ευρώ donate ή 20 coin, εντάξει το ίδιο είναι. 20 λεπτά, 2 λεπτά το ένα, 20 ευρώ το άλλο. Ωραίος όμως. Γλυπτικός. Δεν έχουμε λεφτά. Άμα του λέει τσάμπα. Λοιπόν, θα του ρίξω μετά, θα του ρίξω. Για τον ξέρεις ρε πουτάνες. Μαλάκα το έφασα. Μαλάκα πάει ο άνθρωπος. Κρίμα. Αιωνία η μνήμη, αιωνία. Δεν μ' άρεσε, ήταν άσχημος. Πάμε να γκρεμίσουμε και τον άλλον. Ή όχι. Μήπως θεωρείται κακή τύχη. Μαλάκα πού περπατάω ρε φίλε, τι κάνω ρε μαλάκα. Μήπως θεωρείται κακή τύχη άμα γκρεμίσει έναν άνθρωπο. Κάτσε, έρχεται κόσμος τώρα. Έρχεται κόσμος. Ο γύρος έτοιμος. Από πού πήρες, πομπά? Σκυλί του πολέμου είσαι. Λοιπόν, εγώ λέω να γυρίσω. Από εκεί και πέρα δεν έχει κάτι. Να πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής. Αρκετά περπατήσαμε. Πάμε λίγο προς τα πίσω. Μην ξεμεροβραδιευτούμε εδώ πέρα. Θα πνιγούμε από το χιόνι. Τι ώρα είναι? Είναι παρατέταρτο. Εντάξει, καλά είμαστε. Και άλλη μια ώρα να πάμε πίσω. Αλλά θέλει gimbal cakes. Θέλει gimbal, δεν γίνεται χωρίς gimbal. Βγαίνει πολύ τρεμάμενο, κουνάμενο. Από εκεί έχει κι άλλο κόσμο βέβαια. Δεν γυρνάς λέει προς τα πίσω. Μην χαθείς γιατί είσαι και λίγο μαλάκας. Όχι πούμπα, ναι, θα γυρίσω. Θα γυρίσουμε προς τα πίσω. Αλλά έχει αρκετό κόσμο που περπατάει ρε φίλε. Δεν είναι άσχημα. Ωραία είναι. Το χιόνι είναι για να το χαίρεσαι. Ευτυχώς δεν είχα να πάω κάπου αυτές τις μέρες. Γιατί εκεί θα είχα νεύρα πολλά. Δεν μπορείς να χιονίζεις και να οδηγάς. Είναι πολύ επικίνδυνο. Πες να πάνε σπίτια τους. Πάντε σπίτια να παίξουμε Warzone. Ξέρεις τι γίνεται με το Warzone? Τίποτα Κοίτα αυτά τα παιδάκια ακόμα εδώ είναι. Μαλάκα το καλύτερο. Να είσαι παιδί, να είναι κλειστά τα σχολεία και να βγαίνεις για χιονοπόλεμο μέχρι το πρωί. Τρελό μπρο. Πότε παίζει η ομάδα μας ο ΠΑΟΚ? Ο ΠΑΟΚ, τι είναι αυτό ρε μαλάκα, τρώγεται? Όχι, δεν ξέρω αδερφέ. Δεν παρακολουθώ σου λέω τίποτα ρε. Έχω κάνει NoFap challenge στα social media. Έχουν κουράσει. Το παράτησες μπρο, εδώ και 1,5 μήνα λέει. Θα το ξαναρχίσω λέει όταν μπει το rank. Καλά έκανες. Πλέον το έχουν γαμίσει και αυτό το παιχνίδι. Εντάξει, δεν παλεύεται. Εγώ έχω αρχίσει και παίζω Roblox, ξέρεις. Έχουμε 100 πλάσα άτομα στο live. Απίστευτο. Απίστευτο είναι. Το πόσα άτομα παίζουν. Μόνο CS άμα θες να παίζεις με τα φιλαράκια σου και να πλακώνεστε. Λοιπόν πάμε πρώτα προς τα πίσω παιδιά. Τσεκάρετε εδώ λίγο το τοπίο. Πού ήμασταν. Κάτσε να το γυρίσω σιγά σιγά. Να βλέπετε. Πέρασε ένας κύριος εδώ. Δεντράκια χιονισμένα. Εντάξει, εγώ πίστευα θα έχουμε χειρότερη ποιότητα. Αλλά την παλεύει φυσικά. Την παλεύει το Samsung. Χάχα λέει και εγώ μπρο. Hoops όμως. Roblox, τι είναι αυτό ρε? Game. Με τι έχει να κάνει? Είναι έτσι στείλε Brainrot και έτσι σχέδια. Όχι τι είπα, στείλε Brainrot. Στείλ style. Όχι, έχω κάτι κολόσχυλα τώρα. Πώς θα φοβάμαι ρε μαλάκα τα σκυλιά. Γαμώ τη μάνα τους. Άμα με πλησιάσω θα ρίξω κλωτσίδι. Πω τα μπάσταρδα. Κι ο άλλος με το ποδήλατο, πού πάει ρε μαλάκα? Πού πάνε ρε μαλάκα με τα ποδήλατα? Έχω χαζέψει, ο κόσμος έχει χαζέψει. Δεν παλεύουν. Μαλάκα ο χειρότερος μου φόβος είναι τα σκυλιά. Πάει η Βενεζουέλα λέει, πλούτησαν οι Αμερικάνοι. Ποιος τους γαμάει αυτούς ρε μαλάκα? Βενεζουέλα, Αμερική, αυτοί έχουν λεφτά. Και το άλλο το έχει δει σαν πρόβατο το σκύλο. Του βάλε κουμπέρτα του βάλε. Ωραίος μπρο. Μη μ' αγγίξει. Εντάξει έφυγε. Καθυστερημένη γάμο του. Όσοι έχουν σκυλιά μαλάκα είναι λίγο περίεργοι. Δεν θέλω no hate στα σκυλιά. Αλλά δεν τα μπορώ καθόλου. Πάω Αμερική μπρο. Εγώ εκεί θα πάω να ξέρεις. Μετανάστης. Μια ζωή μετανάστης. Και όταν βγω στη σύνταξη θα γράψω βιβλίο. Και ο τίτλο θα έχει Σγιάρος ο μετανάστης. Όχι πόρνο μετανάστης, μην μπερδεύεστε. Σγιάρος ο μετανάστης.
Έχω γνωστούς στο New Jersey. Πού στην Αμερική, bro? New Jersey, respect, bro. Μαλάκα, εγώ έχω κολλήσει με το άλλο τώρα. Νοοτροπία, bro. Don't do this shit, do that. Read a book, study the laws of human nature. Μαλάκα. Μπορεί 24 ώρες το 24 να είναι αυτό στο μυαλό μου. Αλήθεια σου λέω. Έχω απαιτήσει, δεν μπορώ να το βλέπω κι αυτόν. Να μας γράψει ένα βιβλίο και να τελειώνουμε. Κάτσε εδώ γιατί έχει κόσμο. Περνάω. Αλλά New Jersey είναι ακριβά, ρε μαλακα. Δεν έχει φτηνά ενοικία. Ακριβή ζωή. Πού να πας στο New Jersey? Θα πας, λέει, Αμερική να βρεις Ισπανίδα και εσύ. Μαλάκα, και το νόημα στη ζωή δεν είναι να βρεις γυναίκα. Το νόημα είναι να ζεις τη ζωή σου, αγόρι. Οι γυναίκες και τα υπόλοιπα θα έρθουν από μόνα τους. Δεν χρειάζεται ούτε να παρακαλάς ούτε να χτυπάς πόρτες. Δεν θέλω να βρω, δεν ψάχνω να βρω. Ας με βρει αυτή. Πάει να γαμηθεί, ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Μήπως να πάμε στη σχολή, στην Κυριλάτη. Να πάμε εκεί πέρα να τους πω: ήρθα να πιω ένα νερό, γεια σας. Ανοιχτά θα είναι οι παλιοεβραίοι. Δες εδώ. Κολόνα, δεν συμβαίνει στο πουθενά. Χιονάκι, χιονάνθρωπος. Α, τον είδαμε πριν. Ωραίος. Με 20 ευρώ το ρίχνω. Δεν είμαι. Για IRL stream δεν είμαι. Δεν έχω κάκαλα. Να κάνω μαλακίες δεν μπορώ. Είμαι εδώ για να σας δείχνω τοπία. Κάτσε, ρε μαλάκα, δεν έχει σχέση εσύ? Τι σχέση? Όχι, ρε, μακριά από εμάς αυτά, ρε. Είσαι τρελός, ρε Γιάννη. Όχι, αγόρι μου. Ελεύθερος, πώς λέει ο Αργυρός, για μια ζωή. Ελεύθερος, για μια ζωή. Ελεύθερος, σαν το πουλί. Έλα. Έτσι, Γιαννάρα. Γιαννάρα, πώς πάνε τα κέφια, ρε? Όλα καλά? Με το θέμα της μέσης φτιάξαμε, στρώσαμε. Ελπίζω. Αχαλή, άκου τον. Και με ένα άλλο έχω κολλήσει τώρα τελευταία. Κάτσε να δω, μην έχω κόσμο πίσω. Να αρχίσω να το τραγουδάω. Εντάξει, δεν έχω. Θα τρελαθώ. Αϊντό μας χορεύουν τα καγγέλια. Όλα καλά, μπρο. Να είσαι καλά, ρε Γιαννάρα μου. Έτσι πρέπει. Αυτός είσαι δυνατός. Άντε, πάμε τώρα. Κάνα 40 λεπτό περπάτημα πίσω. 30 λεπτό. Κάτσε να αλλάξουμε και χέρι. Να το βάλω στα αριστερό γιατί θα κουλαθεί το δεξί. Τόσο κρύο που έχει φάει. Αϊντό πως χορεύει το καγκελάκι. Τσίφτε τέλει και γυφτάκι. Από εδώ λευθεία είμαστε. Πού στην Αμερική, bro? New Jersey? Respect, bro. Πού στην Αμερική? Respect, bro. Where is Botrini? Τον βλέπω, όλο τσάρκες γυρνάει με τα αμάξια, ρε. Αθήνα, εκεί Μενίδη. Δεν βλέπω να... Ωπα, κάτσε να περάσω λίγο γρήγορα. Μην με σκοτώσει κανένας μαλάκας εδώ και βγω ειδήσεις αύριο. Έλα, πέρασα. Μποτρίνι βόλτες εκεί με το τέτε, βόλτα με το τέτε, δεν γαμιέται. Περάσαμε γαμό, ψινάκι και Μποτρίνι, όχι ρε, καλά παιδιά είναι. Είναι OG, respect. Τι έλεγα? Βόλτα με το τέτε, σουαβεμέντε, γράφει μπάρες, γράφει κομμάτια. Έχει γίνει τράβερ τώρα, έχει κάνει όνομα και καλά. Για να έρθει στο live θέλει, ζητάει λεφτά και του λέμε ρε μπρο, ρε Ζεζάκ, του λέω γιατί. Γιατί θες λεφτά, ρε πουτάνα, ακόμα δεν έγινε γνωστός, ρε παλιό πουστή. Γιατί θες λεφτά για να βγει στο live? Εντάξει, κάποια στιγμή θα έρθει η αναγνώριση. Επιμένει, δίνει πολύ πόνο, κάνει και fit, δίνει και fit. Δεν ξέρω πόσα λεφτά ζητάει για το fit. Αλλά ναι, πάμε πίσω. Τώρα φαίνεται πιο ωραία. Έλα, καύλα. Ούτε στο βόρειο Σέλλας να ήμασταν. Καύλα, χιόνι. Χιόνι. Ο Μποτρίνης λέει όλο βόλτες με το αμάξι, λέει, αλλά εμένα δεν με πήρε, λέει. Δικαιολογήθηκε. Αυτό του το έχω πει πολλές φορές, να ξέρεις. Του το έχω πει και λέει, ρε μπρο, και τι να έκανα, ήμουνα στη δουλειά. Εντάξει, στη δουλειά πάει και πίνει καφέ. Δεν πάει το μπούστι, δεν πάει να κάνει τέτοιο. Να δουλέψει. Τι καλά. Που δεν είναι. Ναι, αυτά. Ωραία, καιρό είχαμε να τα πούμε. Ελπίζω η νέα χρονιά να σας βρει και όλους καλά. Να είστε υγιείς. Εγώ μία ευχή έκανα για τη νέα χρονιά. Είπα όσοι ξέρω και με ξέρουνε, εύχομαι να μην πεθάνει κανείς
Και του χρόνου να είμαστε όλοι πάλι εδώ για να ξαναβούμε χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Νομίζω αυτό είναι το πιο σημαντικό, η ζωή και όχι όλα τα υπόλοιπα. Όλα τα υπόλοιπα πάνε και έρχονται. Το κρύο έρχεται, φεύγει, το καλοκαίρι θα ξανάρθει. Σωστός άντρας λέει μόνο υγεία. Ναι ρε φιλέ, κοίτα και υγεία να μην έχεις, να ζήσεις ρε φιλέ. Θα μου πεις πώς θα ζήσεις ρε γιάρα. Εντάξει, κάπως θα βρεις, θα την παλέψεις. Εμένα μου αρέσουν αυτοί που παλεύουν, οι μαχητές των δρόμων. Δεν μου αρέσουν αυτοί που κουκομπιάζουν να ζήσουν, πώς να σου το πω. Έτσι πρέπει. Να την παλεύεις. Κρύο, κρύο. Ήλιος, ήλιος. Θα βρέξει, ας βρέξει. Θα χιονίσει, ας χιονίσει. Θα πάμε, πάμε. Θα βγούμε, ας βγούμε. Θα φάμε, ας φάμε. Θα πιούμε, ας πιούμε. Θα παίξουμε, ας παίξουμε. Κατάλαβες, δεν θέλει πολύ σκέψη. Εκεί πίσω λέει στην Ελλάδα όλα καλά. Όλα καλά, όλα καλά. Δόξα τον Πανάγαθο. Όλοι είναι υγιείς, όλοι είναι δυνατοί, ακμεότατοι. Ελπίζω αυτό που ελπίζω, να πάνε όλα δεξιά. Όχι λόγω Μητσοτάκη, κατάλαβες. Πώς κάνεις ρεβεγιόν με το δεξί και βάζεις το πόδι πρώτα, το δεξί και όχι το αριστερό. Αλλά ελπίζω να σηκωθεί να φύγει και ο Μητσοτάκης. Εγώ τώρα χαίρομαι. Ας κάνουμε και το πολιτικό μας σχόλιο. Χαίρομαι γιατί έχει αρχίσει και ξεγυμνώνει το βασιλιάς. Ο υπερτέλειος ο πρωθυπουργός που τα κάνει όλα σωστά. Τώρα αρχίζει το suffering. Θα υποφέρει αρκετά ο φίλος μας. Δικαίωση λέει στο σπιτικό τους Γιάρα. Δικαίωση μόνο πουτάνες. Αχ, για να δούμε. Άντε, πάμε πίσω. Τώρα εδώ βλέπω περνάνε αμάξια. Να τον αφήσω να περάσει ή να περάσω. Κάτσε να περάσω λίγο γρήγορα. Να μην τον κόψω. Να μην τον κόψω, να μην τον κόψω, να μην τον κόψω. Δεν τον έκοψα, δεν τον έκοψα, δεν τον έκοψα. Δεν τον έκοψα. Πέρασε, πέρασε, πέρασε. Πέρασε, πέρασε, πέρασε. Πέρασε και ανέβηκε. Ανεβαίνουμε. Εγώ έλπιζα θα πιάσουμε πιο πολλά νούμερα στο live, αλλά μάλλον δεν μιλάω πολύ καλά τη γλώσσα τους εδώ πέρα. Βασικά δεν τη μιλάω καθόλου. Οπότε για αυτούς δεν είναι ενδιαφέρον. Πάμε προς το σπίτι να αράξουμε. Έχουμε παγώσει λίγο τα δάχτυλα. Αλλά κοιτάξτε εδώ τι ωραίο που φαίνεται. Πω. Έτσι χιονάκι, απαλό, απαλούτσικο. Κάναμε τη βολτίτσα μας. Πάμε να ζεστάνουμε τα χεράκια. Να κάνουμε ένα τσαγάκι. Νάτι και η Γέλενα, έλα ρε Γέλενα, πάτα like. Βάρα like. Βάρα like Γέλενα. Αυτό δεν είναι το χρήστο. Όλοι like, έτσι πάμε λίγο. Σωστός ο φίλος μας ο Άζο, παιχταράς, αργιδάτος, καβλιάρης. Πήρα και την πρωτεϊνούλα μου, να ξέρεις, την τζίμπησα, μου τη στείλανε. Πήρα και μία άλλη από το Lidl, που την είχα ξεχάσει η Ελλάδα και μου τη στείλανε. Πολύ τούμπανος θα γίνω, να ξέρεις. Έχω αρχίσει τώρα, κάνω τη διατροφή. Την κράτησα μαλάκα, την έκανα μία εβδομάδα, ακριβώς μία εβδομάδα. Και ένιωθα τόσο καλά, μαλάκα είναι full δύσκολο να το κάνεις. Είναι full δύσκολο να το κάνεις, αλλά ένιωθα τόσο γαμάτα. Έτρωγα ακριβώς όσο έλεγε, δεν πεινούσα, αντιθέτως δεν μπορούσα να τα φάω όλα καμιά φορά. Θα ανοίξουμε λέει ένα στριμάκι Roblox. Θα δούμε ρε μαλάκα, εντάξει. Τα σχολεία πότε ανοίγουνε παίζουμε. Παίζουμε μόνο πότε ανοίγουν τα σχολεία. Άμα είναι να κάνουμε κάνα 2-3 live πριν τα σχολεία και μετά να κλείσουμε. Πού είναι αυτό το μέρας, έλα ρε Λεωνάρντο, είμαστε στο Novi Sad στη Σερβία. Στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας. Σαν να λέμε Θεσσαλονίκη, καμία σχέση, αλλά στα μέτρα της. Περίπου στα μέτρα της. Καμιά Τρίτη, Τετάρτη βασικά. Ας μας γράψει κάποιος. Λεωνάρντο, πας σχολείο, είσαι μεγαλύτερος. Αν γνωρίζεις πότε ανοίγουν τα σχολεία, ρε αδερφέ. Τα παιδάκια τώρα θα είναι όλα σπίτι. Θα ματώνουν το πετσάκι. Θα παίζουν όλη μέρα Roblox. Να ανοίξω μια μέρα live, να πάρουμε κανένα 100 follow. Δέσποινα Μαυράκη, η ξαδέρφη του Μαυράκη. Πού είσαι ρε Μαυράκη, και αυτός άλλος προδότης, όλοι οι προδότες. Τους κάνεις moderator, τους τάζεις λεφτά, τους τάζεις φήμη και ούτε ένας δεν μπαίνει στα live. Άνοιξε σήμερα ρε. Δεν νομίζω bro, δεν νομίζω να ανοίξω, έχω κάτι δουλίτσες να κάνω. Θα αράξω λίγο πισάκι. Μπορεί να προγραμματίσω κάτι πραγματάκια που έχω.
και θα ηρεμήσω. Έχω αρχίσει και βλέπω σειρές, ρε. Είδα το... πώς λέγεται? Σκέψου, το Rings of Power. Μαλάκα. Στο Prime Video. Άμα έχεις δει Lord of the Rings, θα δεν τα έχεις δει. Μαλάκα, είσαι χαζός. Μη είσαι χαζός, ρε μαλάκα. Κάτσε δες Rings of Power. Ό,τι καλύτερο. Με 8. 7 με 8 ανοίγουνε, Λεωνάρντο, ωραία. Ωραία, έχουμε μέρες, ρε μαλάκα τότε. 4-5 μερούλες θα κάνουμε. 3 λαϊβάκια θα τα κάνουμε στην εβδομάδα. 2-3 θα τα κάνουμε. Με ρομπλοξάκι. Πού είσαι? Blue Fox, είμαι στο Novi Sad στη Σερβία. Περπατάω. Στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας. Έχει εδώ πέρα λίγο χιονάκι. Την παλεύουμε. Χιονάκι απαλό. Στριμάκι πιο απαλό. Περνάνε κανένα δυο αυτοκινητάκια που και που. Έχουμε καμιά 40, πες 30 με 40 λεπτά περπάτημα ακόμη για το σπίτι. Πάμε να ζεστάνουμε λίγο τα χεράκια μας. Κάναμε καλή βολτούλα. Πήγαμε, είδαμε το Δούναβι που είναι παγωμένος. Αλλά μαλακία, έπρεπε να ανοίξω και YouTube. Αλλά στο YouTube, εντάξει, μπορεί να μέναμε πιο πολύ. Αλλά θα μου πεις πώς να ανοίξω με 2 κινητά. Ευχαριστώ για το follow τον Γεωργίου. Έλα ρε Γεωργίου, έλα ρε παιχταρά μου. Καλώς ήταν. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Συγγνώμη αν δεν διαβάζω ειδοποιήσεις και αυτά. Είναι λίγο δυσδιάκριτα όταν κάνεις live από το κινητό. Ναι, και λέω να ανοίξουμε κανένα 2-3 λαϊβάκια σήμερα. Σήμερα, μέσα στη βδομάδα, από αύριο δηλαδή. Μπορεί να ανοίξουμε αύριο, μεθαύριο, θα δούμε. Και όποιος δεν έχει subscribe, παιδιά, στο YouTube, αν παίζετε Roblox, στα 2K subs κάνουμε giveaway 20 ευρώ Robux. Για το παιχνίδι είναι αυτό, νομίσματα. Όποιος θέλει κάνει και εκεί ένα subscribe. Θα βγει σχετικό βιντεάκι όταν φτάσουμε τα 2K subs για τη full υποστήριξη. Με μπουστάραν αρκετά τα παιδιά, μαλάκα, τα παιδιά του Roblox. Αυτοί που παίζουν Roblox, επειδή είναι κυρίως νεαροί σε ηλικία, σαπορτάρουν full, ρε φίλε, όχι με λεφτά και με αυτά. Αυτό που κάνει κάποιον που ασχολείται με τα social και αυτές τις παπαριές, δεν λέω ότι ασχολούμαι σοβαρά γι' αυτά, κάνω έτσι όποτε να είναι. Αλλά αυτό που μπουστάρει κάποιον είναι το like, το subscribe, μαλάκα. Αυτό είναι ό,τι πιο πολύτιμο. Ό,τι πιο πολύτιμο. Δεν χρειάζεται να σου κάνουν donate λεφτά. Αν θες να το κάνεις για χαβαλέ, ξέρω εγώ, μπορείς να παίρνεις τα λεφτά από τη διαφημίση στο YouTube. Και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Win-win situation. Ευχαριστώ για το follow, Blue Fox. Έλα ρε Blue Fox. Καλώς το να. Και αυτός ρομπλοξάκιας πρέπει να είναι. Στείλε brain rot. Στείλε brain. Ω, κοιτάξτε εδώ. Ασπρίλα. Άσπρη λάμπα. Μία LED λάμπα, όλες οι υπόλοιπες κίτρινες. Δεν θα είχα να την αλλάξουνε μάλλον. Ποιος ξέρει. Εκεί πέρα, φωτάκια. Εν τω μεταξύ εδώ δεν σας έχω πει. Εδώ πέρα επειδή γιορτάζουν, πάνε σύμφωνα με το παλιό ημερολόγιο. Δεν γιορτάζουν με τα Χριστούγεννα 7 λέω. Δεν γιορτάζουν τα Χριστούγεννα 24 Δεκεμβρίου. Τα γιορτάζουν τώρα στις 7 Ιανουαρίου. 6 ή 7, δεν θυμάμαι. Οπότε αυτοί ακόμα Χριστούγεννα έχουν. Πού είσαι, Football Edit, έλα ρε Football, best code, Scarface. Πού είσαι ρε Scarface? Football, είμαι στο Novi Sad στη Σερβία. Στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σερβίας. Δεν ξέρω αν έχεις ακουστά. Και έχει ρίξει αρκετό πράγμα από χιόνι. Scarface, λέγε ρε. Πώς πάει το Warzone? Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Καλή χρονιά παιχτούρα μου. Να είσαι καλά. Υγιής, δυνατός, ακμεότατος. Και άμα γίνει πόλεμος με την Τουρκία, να μπεις πρώτος εκεί να τους κάνεις. Μα τι λέω. Θα μπεις στο Warzone εκεί να τους διαλύσεις. Μόνο BF αδερφέ. Α, παίζεις Battlefield. Θυμάμαι μια φορά παίξαμε και εσύ είχαν ευριάσει. Πού πάτε ρε πελί, πού πάτε ρε μαλάκες, κάτι τέτοια. Μπα, εγώ δεν παίζω τίποτα από αυτά. Παίζω μόνο ότι μου αποφέρει followers και live. Και live λέω. Και like, συγγνώμη. Γιατί λέει να πας στη Σερβία, έλα στην Αλβανία. Football, είμαι στη Σερβία γιατί σπουδάζω. Δεν έχω σκοπό να μείνω εδώ για πάντα. Ήρθα εδώ να περάσω κάποια χρόνια, να σπουδάσω, να τελειώσω, να πάρω ένα χαρτί, να κάνω τη μάνα μου χαρούμενη και να κάνω κι εγώ κάτι με τη ζωή μου. Κάνε customs ρε. Εσύ είσαι παλιός, κάτι ξέρεις εσύ. Α, οκ. Αλβανία, πού είσαι ρε Football, σε ποια πόλη είσαι? Σίγουρα λέει μόνο brain rots. Ναι, μόνο brain rots, Scarface. Εντάξει ρε φίλε, ναι, εκεί έχει πολύ νεαρό κόσμο. Ξέρω δεν είναι attracting για εσάς τους υπόλοιπους να παίζετε brain rot. Εφόσον δεν κάνετε live, λογικό μου ακούγεται. Αυτοί ακόμα έξω είναι, τα παιδάκια δεν έχουν παγώσει. Οι γονείς να σου πετύχουν ρε μαλάκα. Πάντε τα μέσα ρε μαλάκα, θα μου πεις τα σκληραγωγούνε. Δεν λένε ότι το χιόνι σκοτώνει και τις ασθένειες, νομίζω. Αν μπήκε η μάνα μου, μάνα, αν με παίρνεις τηλέφωνο, κάνω live.
Γι' αυτό δεν στο σήκωσα. Τύρανα. Καλά πρέπει να είναι στα Τύρανα. Έχω ακούσει είχε αρκετή ανάπτυξη τώρα τελευταία. Χτίζουν οικοδομές. Μάνα, κρατάω ομπρέλα να ξέρεις. Μην αγχώνεσαι. Τη βλέπεις τη σκιά. Δεν με τρώει το χιόνι, ούτε ταγιάζει. Φοράω και ζακέτα. Μπουφάν δηλαδή. Ναι, ρε. Εκεί τι κάνεις, δουλεύεις, με τι ασχολείσαι, είσαι μαθητής, πας σχολείο εκεί πέρα. Κι άλλη λάμπα LED. Εντάξει, μην τους κατηγορούμε. Κάποιες καήκανε μάλλον και είχαν LED να βάλουν. Τι λέει ο Blue Fox, Blue Fox τι ρώτησες? Blue Fox γράψε γκρίκλεις γιατί τα ελληνικά δεν περνάνε. Μαθητής, καλή φάση, μπράβο ρε αγόρνα. Τσεκάρετε εδώ το σαλέ. Εδώ είναι για ζεστή σοκολατίτσα και αραγματάκι παιδιά. Και μετά εδώ παιδική χαρά, ξέρω εγώ. 15 ετών είμαι, ναι, οκ. Football edit είσαι ο γνωστός που είχε γίνει αυτό με τον Ποτρίνη. Που σε είχε κάνει κεφαλοκλείδωμα. Μην πεις ότι είσαι αυτός, ο παλιός. Κάνε λέει τον άνθρωπο, θα παγώ στα χέρια μου ρε. Γκρέμισα έναν πριν. Άμα δω κι άλλον, άμα κάνετε donate, θα σπάσω έναν. Όχι, οκ. Γιατί σε μπερδεύω με έναν άλλον. Κάτσε με δείχνουμε την κυρία εδώ πέρα. Που περνάει. Δεν πειράζει. Ναι, δεν πειράζει. Ποιος είναι αυτός, ποιος ρε? Ένα παιδί που είχε γίνει ένα σκηνικό σε ένα παιχνίδι με τον Ποτρίνη. Είχε το ίδιο όνομα, νομίζω, φούτμπολ λεγόταν. Ψοφόκριο. Κρακράκ το χιόνι. Εδώ τι έχουνε? Ο Πουτρίνης, ναι. Εδώ λέει, εδώ δεν μπορούμε λέει να κάνουμε μπάλα χιονιού. Καλά, αν περάσει γέρα, έλα ρε Limit. Να είσαι καλά ρε φίλε, καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Εύχομαι τα streams να πηγαίνουν τάπα. Τάπα. Κοιτάξτε εδώ, καλή φάση. Ωραία φαίνεται. Ναι λέει, αλλά εμένα αν με ακουμπούσε λέει δεν θα ζούσε. Πού είσαι ρε Γιάρα, έλα ρε Πετράκη. Πού να είμαι ρε φίλε? Εδώ, στο χωριό μου. Στο Νόβισαντ. Τι να κάνουμε? Κάνουμε βολτούλα μέσα στο χιόνι. Καλή χρονιά φίλε. Τι θερμοκρασία έχει? 0 έχει limit. 0 σταθερά. Αλλά άμα το παγώσει αύριο θα μας γίνουν τα ρηπαπά. Κάνε λέει μια ευχή να έρθει εδώ λίγο χιόνι. Και ευχή να κάνω άμα δεν το έχεις τον καιρό, τι να σου πω? Δύσκολα. Δεν με ξέρεις λέει και καλά. Όχι, δεν σε ξέρω. Άμα θες λέει έλα από εδώ. Πού είσαι? Α, στα Τύρανα. Ξέρω εγώ. Να πεταχτώ μια βόλτα όταν δεν θα έχω δουλειές. Αυτό είναι το θέμα όταν χιονίζει. Έχει σταθερή θερμοκρασία ρε φίλε. Έχει 0 βαθμούς. Αλλά αν παγώσει μετά και δεν ρίξει μια βροχούλα να το λιώσει, μπορεί να πάει και -3, -4. Να έρθω εκεί. Είναι ωραία. Καλά είναι. Ποιος είσαι bro, τι θες? Έλα ρε Blue Fox, σε περιμένω όποτε θες. Όλοι καλοδεχούμενοι είστε. Αν έρθετε στη Σερβία μπορούμε να συναντηθούμε. Όχι λέει. Μην απαντάτε, στον Άζο μην απαντάτε. Είναι το σκυλί του stream εδώ πέρα αυτός. Αφήσετε. Εδώ είναι τα γηπεδάκια. Γρήγορα φτάσαμε στα γηπεδάκια. Μπράβο ρε. Πάμε, κοντεύουμε. Τέλεια. Έλα ρε Blue Fox έτσι. Αλλά ακόμα χιονίζει ρε μάκα, μου κάνει τρομερή εντύπωση. Απίστευτο είναι. Δηλαδή ήρθαμε εδώ πέρα. Λέω τώρα 4 ώρα έδειχνε στο κινητό ότι θα σταματήσει το χιόνι, αλλά δεν σταματάει. Σερβία λέει δεν έρχομαι, λέει ο Αλβανός. Σε 4 χρόνια έρχομαι. Οκ. Να σε περιμένω, θα σε περιμένω. Δεν ξέρω αν θα είμαι εδώ. Ναι, έχουν θέμα εδώ με τους Αλβανούς. Δεν γουστάρεστε σαν λαός. Τους Έλληνες τους αγαπάνε. Τους Αλβανούς τους χαίρονται. Λόγω αυτού του χωριού εκεί πέρα, άντε να μην το πω τώρα το όνομα. Η Σερβία λέει είναι πιο ωραία. Εντάξει ρε μαλακα, όλες οι χώρες ωραίες είναι. Είναι ρατσιστές, δεν είναι ρατσιστές, είναι εθνικιστές ρε. Όπως είναι και οι Έλληνες. Δηλαδή υποστηρίζουν πάρα πολύ την πατρίδα τους. Εντάξει, μπορεί να είναι και κάποιοι ακραίοι, αλλά γενικότερα οι περισσότεροι είναι ακραίοι εθνικιστές. Τι λες ρε? Το ίδιο κάνει. Εντάξει, ναι, ξέρω εγώ. Δεν θέλω να τους δικαιολογώ, αλλά παρόμοιες συμπεριφορές έχουν και οι Έλληνες. Εγώ, ας πούμε, σαν ξένος εδώ πέρα δεν έχω ρε φίλε κακή αντιμετώπιση.
Όλοι μου μιλάνε στα αγγλικά, ξέρω εγώ, είναι όλα κομπλέ. Έλα ρε, τι είπα, τι έγινε. Και θα δεις. Έλα από την Αλβανία, λέει, να δεις. Καλά, οι Αλβανοί μας αγαπάνε. Τους Έλληνες. Χρόνια κρατάει αυτή η κολόνια. Έχω, λέει, 100 φίλους Αλβανούς. Ναι ρε, αφού δεν υπάρχουν πλέον Αλβανοί στην Ελλάδα, δεν υπάρχουν. Οι Αλβανοί είναι Έλληνες πλέον. Αυτοί που ζουν χρόνια. Θες να παίξουμε σήμερα? Πετράκι από αύριο. Από αύριο θα ξεκινήσουμε λαϊβάκια. Ρε Πέτρο, δεν σ' άκουγα πιο νωρίς. Ρε μπρο, πιάνουμε 100 πλάς άτομα στο στήλε Brainot. Απίστευτο. Εγώ έχω λέει 8K. Μαλάκα, λέει, λαχάνιασες, δεν αντέχεις άλλο, σκέφτεσαι ήδη να πας να κάτσεις. Λαχάνιασα επειδή διαβάζω και τα σχόλια, ρε. Δεν είναι ότι κουράστηκα. Οι μισοί εργάτες, λέει, στο χωριό μου είναι Αλβανοί. Και τώρα έχουν γύρω αφεντικά, έχουν μαγαζιά στη Μύκονο. Εδώ δύο φίλοι συναντήθηκαν. Τι ρομαντικό. Ο ένας έχει τα σκυλάκια, ο άλλος την ομπρελίτσα. Του είπε καλησπέρα. Περπατά να με έρευνε, σαν να μην σημαίνει τίποτα. Έβγαλα άλλη μια μέρα το σκύλο βόλτα. Κι εγώ Εβραίος είμαι. Όλοι καλοί είστε. Εγώ με λέει από Λάρισα. Τι λέει εκεί, έχουμε τίποτα μπλόκα με τους αγρότες και με αυτά? Πώς πάνε τα γέφια? Παίζει να φτάνω και σπίτι τώρα, μετά τη στροφή βασικά. Ναι, κατάλαβα. Σας δυσκολεύει στην καθημερινότητα ή όλα κομπλέ? Εμένα εκεί στην Περαία μου λένε οι γονείς μου έχουν κλείσει. Έχω πάει, λέει, στα μπλόκα. Έχουν κλείσει οι αγρότες ένα δρόμο, ο οποίος είναι πολύ απαγορευτικός να πάνε. Κάνε, λέει, λύκει το σπίτι. Όχι, όχι. Είναι απαγορευτικός για να πας στο κέντρο, νομίζω. Πρέπει να βγαίνεις περιφερειακό, ενώ παλιά πήγαινες όλη ευθεία. Μένω στο χωριό. Τα άνοιξαν, λέει, τώρα 2 γραμμές. Κομπλέ, κομπλέ. Κάτι άκουσα σήμερα, θα πηγαίνανε στην Αθήνα να μιλήσουν με το Μητσοτάκη, κάτι τέτοιο. Δεν είμαι και σίγουρος. Έλα, μετά τη στροφή κλείνουμε σε κανένα 20 λεπτό. Θα το πάω λίγο πιο σιγά. Ευχαριστώ, παιδιά. Όσοι είδατε το live, εσείς που είστε πιστοί ακόμα εδώ πέρα μέσα. Εγώ άνοιξα, λέω, βλέπω έναν άνθρωπο. Τα μπλόκα, γαμώ τα μπλόκα, λέει, πανηγύρια κάνουν, λέει, στα μπλόκα τους. Σουβλάκια ψήνουν. Λοιπόν, με 20 ευρώ, βασικά, όποιος κάνει donate, σπάω το χιονάνθρωπο. Έλα, μόνος μου είμαι εδώ, δεν έχει άνθρωπο. Όποιος κάνει donate, έστω για κάτι, ένα ροζάκι, το σπάω. Το ρίχνω μια κολσιά και φεύγει. Μέχρι να το περάσω. Και τσίφια σε όχι τα μάτα, ρε μαλάκα. Δεν βάζει και τα διαβάζω. Δεν τους βρίζουμε. Αλήθεια, λέει, ξύνουμε. Τι ξύνουμε? Φύγαμε. Περνάμε. Πάμε παρακάτω. Δεν βλέπω donate. Το χάσαμε τον άνθρωπο. Δεν, λέει, το μαλάκα. Το Γκρούτζ, λέει, θέλει να το σπάσει. Πόσο μιζέρια. Όχι, ρε μαλάκα, εντάξει, έριξα έναν για το. Ο οποίος ήταν άσχημος. Εκείνος ήταν άσχημος. Αυτό δεν θα τον έριχνα. Μην αγχώνεις. Υπάρχει ταινία cringe, νομίζω. Μαλάκα, πόσο τα φοβάμαι τα κολόσκυλα, ρε φίλε. Κοίτα αυτό το θηρίο. Να έρθει να σε πιάσει από τα κάκαλα. Ήσυχα, σκυλάκι. Ναι, καλός είμαι. Δεν θα σε πάω. Όχι, σκυλάκι, καλός είμαι. Με τους καλούς είμαι. Δεν είμαι κλέφτης. Πάμε προς τα κάτω. Τελικά, αγόρι, λέει, θα κάνεις ποτέ? Αληθινά σουβλάκια τρώμε. Ας την ευτυχία να υπάρχει εκεί έξω. Σουβλάκια να φάμε, ξέρω εγώ, όποτε θες. Όταν κάνεις, λέει, donate. Όχι, μην κάνετε donate, εντάξει. Για χαβαλέ το είπα, δεν θα τον έριχνα. Κοιτάξτε εδώ το παιδάκι, το παίρνει ο μπαμπάς, πάει να το σκοτώσει. Άκου, τσιρίζει. Να το σκοτώσει. Να το έχουμε τουλάχιστον στο live. Ότι τα σκότωσε. Παιδοκτόνος. Εδώ κοιτάξτε ομορφιά, εδώ κοιτάξτε. Αυτό τώρα δεν είναι για φωτογραφία, ρε φίλε? Α, στα μπλόκα, λέει. Εντάξει, ρε. Αλήθεια, σουβλάκια, λέει, τρώμε στα μπλόκα. Α, οκ. Τώρα κατάλαβα. Και εκεί φτιάξαν ένα ωραίο χιονάνθρωπο τα παιδάκια, άμα φαίνεται. Ναι, λέει. Στείλ το φώτο. Θα το κάνω save το live μετά και θα το βγάλω screenshot. Τι καλά. Μήπως να το κάνω save το live και να το ανεβάσω στο YouTube? Βόλτα στα χιόνια. Μήπως να παιχτεί κανένα τέτοιο σκηνή? Μόλις έπεσε το χιόνι εδώ, παιδιά, από το δέντρο. Τρομακτικά όμορφο. Εν τω μεταξύ, τόση ώρα το χέρι μου είχε παγώσει και τώρα έχει αρχίσει και ζεσταίνεται. Μήπως έχω αρχίσει και το χάνω? Μήπως παθαίνω γάγκρενα? Ναι, καλά. The best, έλα ρε Γέλενα. Thank you.
with the best, fuck the rest, every day, no rest. Ανέβασε λέει να βλέπει ο Τέος ότι έχω IRL στα χέρια. Αλλά θα είναι πορτρέτο, δεν θα είναι horizontal. Θα τα ανεβάσω, γιατί όχι, στα παπάρια μου. IRL, Novi Sad, Serbia, Snow. Ναι, έτσι θα γίνει. Σε προκαλώ λέει να πας σε μαγαζί και να μιλήσεις ελληνικά. Εντάξει, δεν είναι κάτι αυτό. Τώρα όμως δεν είμαι σε μαγαζί, ούτε σε θέση να πάω σε μαγαζί, βλέπεις τι χιόνι έχει. Θεωρητικά μπορώ να πάω με το αυτοκίνητο. Έχει χώρο λέει στο κινέζικο κινητό σου. Κορεάτικο είναι, πουτάνα, κορεάτικο είναι. Δεν είναι κινέζικο. Ξέρουν οι Κορεάτες, οι Σαμσουγκάτες. Έλα, νομίζω φτάνουμε στο σπίτι τώρα. Μπήκαμε τελική ευθεία. Όχι, βλέπω ένα κοπρόσκυλο εκεί πέρα πάλι. Θα μείνεις λέει με ένα χέρι. Μάλλον. Δεν ξέρω, έχω αρχίσει και το νιώθω τώρα ζεστό το χέρι μου. Ζεσταίνεται ο αντίχειρας. Ίσως στέει που έχει πέσει το αίμα κάτω επειδή κρατάω την ομπρέλα τόση ώρα όρθια. Ποιος ξέρει. Μα αλλά είναι δύσκολο το content creating. Τον Ντέο μην τον επιτίθεστε. Legit bro, αδερφός είναι. Κάνει όντως μαλακά σκληρή δουλειά. Δεν είναι εύκολο. Να κρατάς εκεί κάμερες, ιστορίες, σκηνικά και να έχεις τους αμυστή εκεί. Να σε επιτίθονται κιόλας. Αλλά εγώ δεν είμαι για IRL. Νομίζω δεν είμαι. Μ' αρέσει να κάνω έτσι μια στο τόσο, αλλά νομίζω γενικά δεν είμαι. Πόσα like λέει και πέφτει στο χιόνι. Άμα κάνεις donate, άμα κάνεις donate μεγάλο, πείτε εσείς μια τιμή, πόσα να κάνει, πέφτω, δεν είναι κάτι. Από Φλεβάρι λέει ξανά δουλειά, τι θα πιάσεις? Εκεί που ήσουν, Αλλά μέχρι εκείνο το κίτρινο το φως θα πάω και θα στρίψω, οπότε θα κλείσω σε λίγο παιδιά, να μην σας δείξω εδώ και που μένω. 1000, ωραία, άμα κάνει 1000 coin, βουτιά στο χιόνι με τα μούτρα. Ναι, λέει εκεί που ήμουνα. Γιατί, τι λες ρε? Χίλια coin και φύγαμε με τα μούτρα. Αλλά πρέπει να στηρίξω και κάπου το κινητό. Άζω που θα πιάσεις δουλειά ρε, εκεί που έλεγες. Να έρθω λέει, να σε κλέψω. Όχι. Όχι ρε, εντάξει, απλά τώρα να μην σας δείξω σε ποιο στο νόημα ακριβώς, κάπου εδώ είναι τέλος πάντων. Για να το ανεβάσουμε και live στο YouTube το βιντεάκι. Άμα πάμε 10k like. Όχι ρε γαμίσα τα like δεν παίζουν κανένα ρόλο. Άμα μπω στη Lebrainrod πιάνουμε 100 άτομα. Ό,τι δείχνεις, ό,τι έχει πέραση στο TikTok, αυτό σου φέρνει follows. Τα like είναι απλά reaction, πόσο φανατικό είναι το κοινό σου. Μια μαλαγία για μισή είναι. Μην ανοίξεις, συγχυσή λέει μπισκότα θα πάρω. Δεν τρώω μπισκότα. Με τον πατέρα πάλι, ωραίος ρε, ωραίος. Χάι, Ζάκο Ραμπιέ! Καλώς τον παιχταρά μου, έλα ρε φίλε, πού είσαι? Έλα ρε Ζάκο Ραμπιέ, καλώς το παλικάρι μου. Έχει το νου σου, στις επόμενες μέρες θα ανοίξουμε λαϊβάκι μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία. Να μπούμε να δώσουμε λίγο content. Θες ένα παγωτό? Όχι, θα παγώσουμε, τι παγωτό? Θα πάρω λέει $3 να πάρω μπισκότα. Πάρε μπισκοτάκια να φας, να μεγαλώσεις. Εδώ κι άλλος κόσμος. Μαλακα έρχονται, το χαίρονται ρε, μπράβο τους ρε μαλακα, περπάτησε αρκετά. Ναι, ακούς, έλα Ζάκο Ραμπιέ, σ' ακούω ρε φίλε. Σε σένα μιλάω. Πες το ρε παίχτη. Της Γιάρας έχεις κάνει λέει focus στη ζωή. Όχι μπρο, το focus δεν έχει φύγει ποτέ από τη ζωή. Πες του γεια σου ρε φίλε, γεια. Τον ξέρω ρε, τον Ζάκο Ραμπιέ τον ξέρω. Το παιδί που με βοηθάει είναι στο Lebrainrod. Θα το ανεβάσω παιδιά, θα το ανεβάσω στο live. Στο YouTube μου άρεσε. Πες λέει μια σερβίς. Όχι, δεν λέμε τέτοια, Ναι, έλα ρε Ζαν, πες το. Γυμναστήριο λέει, διάβασμα, διατροφή. Γκόμενα, γυμναστήριο, διατροφή, ναι. Διάβασμα, ναι. Γκόμενα. Από πού βρέθηκαν αυτά τα σκυλιά? Please, τι ρε φουτμπολ? Όχι αδερφέ, δεν τους λέω. Ρε μαλάκα, είσαι χαζός. Αυτή θα με σπάσω το ξύλο. Αυτή είναι πατατοκέφαλη εδώ πέρα. Δεν είμαι εδώ για να μπλέξω. Να ξέρεις φουτμπολ. Δεν είμαι εδώ για να μπλέξω αγόρι. Εντάξει γεμίζει η ομπρέλα με χιόνι. Μαλάκα, έχω ακόμα πολύ για το σπίτι. Όχι έφτασα, πλάκα, όχι έφτασα. Άμα λέει σε ακουμπήσουνε, ναι. Ναι, για πες το. Έρχομαι εγώ, δύσκολα. Κρίμα. Ακραίος, πού είσαι ρε πίκρα? Πίκρα. Πάμε λίγο, δώστε λίγο αγάπη στον top streamer και top παίχτη σε όλη την Ελλάδα.
εδώ από τα χιόνια της Σερβίας. Δώστε λίγο αγάπη στον Πίκρα πουτάνες. Έσπασε το ρεκόρ σε μεγαλύτερο Twitch stream που έχει περάσει ποτέ στον κόσμο. Άρε Πίκρα, παχταρά μου, έτσι. Χαίρομαι να σε βλέπω να στριμάρεις. Σ' αγαπώ και εγώ σ' αγαπώ, να ξέρεις. Δίνε πόνο ασταμάτητο. Ασταμάτητο. Πότε θα ανοίξει live? Μέσα στη βδομάδα θα παίξουμε, θα κάνουμε 2-3 λαϊβάκια. Κάτσε να κλείσω τώρα γιατί έφτασα στο σπίτι. Γεια στη Λεμπρέιρο, μέσα στη βδομάδα να έχεις το νου σου. Παίρνα όμορφα, αδερφέ, να είσαι καλά Πίκρα μου και εσύ αγόρι μου. Customs, θα δούμε πότε τα customs. Και rivals, θα μπούμε Ζαν Κουραμπιέ, 2-3 λαϊβάκια θα κάνουμε. Ευχαριστώ όλα τα παιδιά. Μεσημεριανή προς απόγευμα. Ευχαριστώ όλους όσοι είδατε το live. Καλή χρονιά με υγεία να έχουμε. Πίκρα μου, εύχομαι επιτυχίες μόνο και όλα να πάνε δεξιά. Και όσοι αγαπάνε, όσοι μας αγαπάνε και όσους αγαπάμε, να είναι υγιείς. Αυτό μετράει. Τι ώρα live? Λοιπόν, 4-5 η ώρα, μεσημεριανό, απογευματινό. Να έχετε το νου σας παιδιά. Πρώτα ανοίγουμε YouTube και μετά TikTok. Φιλάκια πολλά. Σας αγαπώ. Να προσέχετε τους εαυτούς σας. Και ντυθείτε καλά. Ντυθείτε καλά. Έχουμε κρύο. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια. Από αύριο διάβαζα ζάρια. Δεν νομίζω. Φιλάκια. Κάτσε πώς κλείνει τώρα από εδώ. Τσάω.